Σας καλωσορίζουμε στο Open House Athens. Το Open House είναι ένας θεσμός, ο οποίος βασίζεται στον εθελοντισμό. Κάθε χρόνο, περισσότεροι από 500 εθελοντές λαμβάνουν μέρος στην εκδήλωση. Είμαι η Ιουλία και σήμερα θα σας ξεναγήσουμε στο συγκρότημα της Εθνικής Ασφαλιστικής επί της Λεωφόρου Σικρού, σχεδιασμένο από τους Μάριο Μπότα, Ρένα Σακελαρίδου και Μόρφο Παπα-Νικολάου. Στόχος του σχεδιασμού ήταν η δημιουργία ενός συγκροτήματος κτηρίων και μιας εσωτερικής πλατείας με προσανατολισμό την Ακρόπολη. Είμαι η Ρένα Σακελαρίδου. Σχεδιάσαμε το κτίριο αυτό μαζί με τη Μόρφο Παπα-Νικολάου και τον Μάριο Μπότα. Η συνεργασία μας με τον Μάριο Μπότα ξεκίνησε και με το Μέγαρο Καρατζά. Το γραφείο μας με τη Μόρφο ξεκίνησε στη Θεσσαλονίκη πριν από πολλά χρόνια και με αφορμή το Μέγαρο Καρατζά το μεταφέραμε στην Αθήνα. Και αν θα ήθελα να πω έτσι κάτι χαρακτηριστικό, θα έλεγα ότι από τα πρώτα μας έργα ασχοληθήκαμε με τη μεγάλη κλίμακα και το σύνθετο κτίριο. Ένα από τα στοιχεία που μας ενδιέφερε πάντα πολύ ήταν η χωρικότητα και το φυσικό φως και χαίρομαι που βρίσκομαι τώρα σε αυτό το σημείο εδώ, κάτω από αυτό το skylight. Ξεκινήσαμε να σχεδιάζουμε, κάναμε την πρώτη πρόταση, αν θυμάμαι καλά, Σεπτέμβρη του 2000 νομίζω. Και μετά μας ανατέθηκε το έργο το 2001. Ολοκληρώσαμε τη μελέτη, αν θυμάμαι καλά, μέχρι το 2003, ίσως το 2004. Η κατασκευή είχε ήδη ξεκινήσει, είχαν γίνει πρώτα εξκαφές αντιστηρίξεις, μετά έγινε μια εργολαβία με το φέροντα οργανισμό και μετά ολοκληρώθηκε με τα οικοδομικά. Το έργο πρέπει να ολοκληρώθηκε στις αρχές του 2006, γιατί θυμάμαι, ή στα τέλη του 2005, θυμάμαι ότι τα εγγένεια έγιναν το 2006 το καλοκαίρι. Το κτίριο είναι τα κεντρικά γραφεία της Εθνικής Ασφαλιστικής, μιας πολύ μεγάλης εταιρείας. Το κτίριο που σχεδιάσαμε ήταν γύρω στα 65.000 ή 68.000 τετραγωνικά. Δεν θυμάμαι τώρα με μεγάλη ακρίβεια. Είχαμε σχεδιάσει 6 υπόγεια και στη φάση της κατασκευής συνειδητοποιήσαμε, όχι μόνο εμείς, οι ειδικοί, ότι πηγαίναμε αρκετά βαθιά και θα έπρεπε ίσως να ανακόψουμε αυτό, οπότε καταργήσαμε 1 ή 2 υπόγεια, αν θυμάμαι. Οπότε το έργο υλοποιήθηκε γύρω στα 50 με 55.000 τετραγωνικά. Το κτίριο που βλέπουμε πάνω από τη γη είναι γύρω στα 22.000 τετραγωνικά, ενώ το υπόλοιπο βρίσκεται όλο κάτω από τη γη. Και κάτω από τη γη έχουμε επίσης και κύριους χώρους που βέβαια παίρνουν φυσικό φως. Έχουμε το συνεδριακό. Αν προσπαθήσω να σκεφτώ ποια ήταν η κεντρική ιδέα, θα έλεγα ότι τα πιο βασικά θέματα αρθρώνονται γύρω από την έννοια του δημόσιου χώρου. Με τον τρόπο που εμείς θελήσαμε να σχεδιάσουμε ένα συγκρότημα και όχι ένα κτίριο μέσα σε ένα οικόπεδο. Το συγκρότημα, με τον τρόπο που τοποθετήσαμε το μεγάλο κτίριο και το μικρό, το κτίριο συνοδείας και το κύριο κτίριο, διαμορφώσαμε μία πλατεία. Θελήσαμε δηλαδή να συνδέσουμε τη Συγκρού και το μέτωπο της Συγκρού με το πίσω, με αυτό που βρίσκεται πίσω, με τον πίσω αστικό ιστό. Την έννοια του δημόσιου χώρου τη φέραμε στο εσωτερικό και δημιουργήσαμε αυτό το έθριο που για μένα είναι η καρδιά του κτηρίου. Και πάλι την έννοια του δημόσιου χώρου τη φέραμε κάτω στο πρώτο και στο δεύτερο υπόγειο επίπεδο που δημιουργήσαμε το συνεδριακό κέντρο, διαμορφώνοντας ένα πολύ μεγάλο φουαγέ, το οποίο στην πορεία χρησιμοποιήθηκε για πάρα πολλές εκδηλώσεις, χρησιμοποιείται ακόμα για πολλές εκδηλώσεις. Άρα είναι σαν 3 παραλλαγές του δημόσιου χώρου, 3 παραλλαγές στο απόλυτα ανοιχτό και δημόσιο, στο εσωτερικό που παίζουμε πολύ με τη διαφάνεια και την κίνηση με αυτές τις γέφυρες και κάτω στο συνεδριακό, όπου κυρίως το θέμα μας είναι το πώς έρχεται το φυσικό φως σε ένα χώρο που είναι υπόγειος, αλλά έχει πολύ μεγάλη σχέση με το φυσικό φως. Νομίζω ένα από τα βασικά σημεία στοιχεία του σχεδιασμού είναι η δημιουργία χώρου, χωρικότητας.
Μέσα από αυτό, ας πούμε, μέσα από αυτό το έθριο αντιλαμβάνεσαι την παρουσία του άλλου. Αντιλαμβάνεσαι καθώς κυκλοφορεί την ώρα της λειτουργίας του κτηρίου, κυκλοφορεί κόσμος εδώ στις γέφυρες. Θα δείτε ότι οι γέφυρες δεν είναι η μία κάτω από την άλλη, αλλά κάνουν ένα είδος διαγώνιας κίνησης. Η διαφάνεια, η μη διαφάνεια που υπάρχει σε αυτές τις γέφυρες και πώς αντιλαμβάνεσαι τις σκιές που κινούνται. Όλα αυτά ήταν θέματα που μας ενδιέφεραν πολύ, γιατί θέλαμε να συνδέσουμε το φυσικό φως, το χώρο, όλο αυτό έτσι το μεγαλειώδες ύψος, μαζί με την εναλλαγή που φέρνει η κίνηση, την εναλλαγή της ροής των ανθρώπων. Και αν ξαναγυρίσω στην πλατεία, εκεί έχουμε πάλι τη ροή των ανθρώπων και το βράδυ αυτό παίρνει ένα άλλο θέμα, καθώς έχουμε αυτό το κομφετί που ονομάζουμε από τα skylights που φέρνουν φυσικό φως κάτω στο συνεδριακό, καθώς φωτίζονται όλα αυτά και φέρνουν κάτι το οποίο είναι σαν μια πιο απρόβλεπτη, θα έλεγα, κίνηση και χειρονομία, αρχιτεκτονική χειρονομία, σε κάτι που είναι αρκετά στιβαρό και αρκετά συγκεκριμένο στη μορφή του. Η δομή, η γεωμετρία είναι αρκετά λιτή, στιβαρή. Κόβονται οριζόντιες φέτες τα παράθυρα προς την πλατεία και στις πίσω πλευρές, στα πλάγια μέτωπα, έχουμε μία πολύ πιο κλειστή όψη, σαν να πατάει εκεί σταθερά, ενώ προς την πλατεία έχουμε αυτό το άνοιγμα. Νομίζω ότι στο πολύ συγκεκριμένο και αναγνωρίσιμο αρχιτεκτονικό ιδίωμα του Μάριο, συμμετρία, συγκεκριμένη γεωμετρία, στιβαρή μορφή, νομίζω ότι εμείς φέραμε, αν μπορώ να το πω έτσι, φέραμε αυτό το παιχνίδι με το φως, παράδειγμα οι γέφυρες, οι μεταλλικές, η μη διαφανή γυαλιά, ένα στοιχείο που το χρησιμοποιήσαμε και στο Μέγαρο Καρατζά, την έννοια της κίνησης, την προσπάθεια να δημιουργήσουμε κάτι που να μην είναι στατικό απλώς και στιβαρό, αλλά κάτι που να μπορεί να ενσωματώνει το απρόβλεπτο. Και νομίζω ότι πέτυχε. Αναφέρθηκα στο κτίριο της Εθνικής Ασφαλιστικής ως συγκρότημα και στην πραγματικότητα είναι συγκρότημα. Αποτελείται από δύο κτίρια. Αποτελείται από το μεγάλο που είμαστε τώρα, που είναι τα κεντρικά της διοίκησης, που το ονομάζαμε κτίριο Α, και αποτελείται από ένα γραμμικό κτίριο που οριοθετεί το πλάγιο όριο της πλατείας, το οποίο το ονομάζαμε κτίριο Β. Εδώ είναι τα κεντρικά, εδώ είναι τα headquarters και έχουμε βεβαίως ορόφους γραφείων. Στο ισόγειο έχουμε ένα πολύ μεγάλο λόμπι. Στον τελευταίο όροφο που βρισκόμαστε τώρα εμείς, στον έκτο όροφο, έχουμε τα γραφεία της διοίκησης. Η τυπολογία της κάτωψης είναι απλή. Οργανώνονται όλα περιμετρικά αυτού του εθρίου. Μπροστά, που είναι αυτή η πλευρά, όπου έχουμε όλες τις ανοιχτές οριζόντιες γραμμές στα παράθυρα, είναι τα βασικά γραφεία της διοίκησης, και στις δύο πλάγιες πλευρές εξακολουθούν να είναι γραφεία, απλώς είναι υπηρεσίες που είναι πιο λειτουργικές, δεν είναι τόσο η βαθιά δομή της διοίκησης. Το κτίριο Β είναι ένα πολύ λιτό γραμμικό κτίριο. Στόχος μας ήταν να δημιουργήσουμε αυτό το κτίριο όριο και επίσης ήδη νομίζω αυτό ήταν ένα κτίριο που θα ήταν βοηθητικό αν χρειαζόταν για την Εθνική Ασφαλιστική ή θα νοικιαζόταν σε κάποια άλλη αντίστοιχη θυγατρική, όπως νομίζω έχει γίνει. Ένα από τα βασικά θέματα που είχε θέσει ο κύριος του έργου ήταν ότι ήθελε να ανοίγεται στη θέα της Ακρόπολης. Και αυτό ήταν που προσπαθήσαμε να κάνουμε με το δώμα μας, με το Roof Garden. Έχει πραγματικά εξαιρετική θέα σε όλο το Αττικό τοπίο εδώ, το αθηναϊκό τοπίο, και στο βάθος η Ακρόπολη. Ήταν από την αρχή πρόθεση και εξού αυτή η χειρονομία με την καμπύλη. Θα έλεγα ότι είναι το μεγαλύτερο σε κλίμακα έργο μας και θεωρώ ότι είναι ένα έργο που εντάσσεται
με πολύ δυνατό τρόπο στον αστικό ιστό.